Τι κάνεις? Καινούργιο αμάξι. Καρακινέζικο δηλαδή. Κινέζικο, παιδιά, είναι Ακούστηκε και το μέταλλο. από το μέταλλο. Ήταν πολύ ελαφρύ και ήταν, ξέρεις, ένα κλούγκιο. Αλλά είδα και τον brand. Είναι εκεί. Θέλω να δω πώς θα αντέξουν οι μπαταρίες αυτές. Αυτό εδώ. Γενικότερα στα κινέζικα μοντέλα τα ηλεκτρικά. Κοίτα, σε σχέση με άλλα ηλεκτρικά που έχουμε στη δουλειά, αυτό έχει περισσότερη κοινωνία. Ναι, σε βάθος χρόνων λέω. Ναι, αυτό Εκεί είναι η τεχνολογία που κρατάει. Τα έχεις βγάλει αυτά? Ποτέ μου μέχρι αυτά. Το σκανάρι μου τα παίρνω. Αλλά τα περισσότερα κινέζικα είναι τα ανταλλακτικά. Αλλά το θέμα είναι Δεν θα υπάρχει μια βρω ποτέ επίκληση. μου ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Έχει πολύ χάλια με τα πόλη. Ποτέ μου δεν θα βρω. Τα έχεις αυτό. Έτσι όπως το βλέπεις, έτσι μου το φέρανε. Δεν ξέρω τι έχουν κάνει. Ήταν τακαρισμένο, δηλαδή ήτανε... Το φέρανε από άλλη αποθήκη. Δεν ξέρω τι έχουν κάνει. Μπορεί να το είχαν τρακάρει και να τα αφήσαν έτσι, να μην το... Ξέρω από τι να σου πω.
Ελπίζω να μην είμαι εδώ μετά από 2-3 χρόνια. Αυτό πρέπει να έχει πάει εκτός Αθηνών, έχει πάει πολύ κουνούπι. Δεν δικαιολογείται για αυτό. Πρέπει να έχει βγει εκτός Αττικής. Τι να σου πω. Η μάσκα έχει... Η μάσκα έχει και ένα σπάσιμο μέσα, αν το δεις. Από τη μάσκα. Μέσα, έτσι όπως είναι η μάσκα, προς τα μέσα είναι σπασμένη. Στα δεξιά ή στα αριστερά. Νομίζω από εδώ στα αριστερά. Ότι λείπουν παντού τα κουμπώματα. Έχουν μόνο τις βασικές βίδες. Για να φύγει. Σου λέει τίποτα. Στη συνέχεια, Το νου σου στο αριστερό, γιατί έχει τον κάπου.